Σάββατο, 4 Ιουνίου, στη Θεσσαλονίκη, στο στρατόπεδο Κόδρα στην Καλαμαριά, στις 7 το απόγευμα. Συναυλία οικονομικής ενίσχυσης των διωκόμενων αγωνιστών στις Σκουριές. Στέλνουμε ηχηρό μήνυμα ότι είμαστε εδώ. Ότι συνεχίζουμε δυναμικά. Μέχρι να φύγουν όσοι καταπατούν τη φύση, την ελευθερία μας, τις ζωές και την υγεία των παιδιών μας. Σάββατο 4 Ιουνίου στη Θεσσαλονίκη, στο στρατόπεδο Κόδρα στην Καλαμαριά, στις 7 το απόγευμα. Συμμετέχουν Blackberry Jam, Γιώργος Βαλιάκας και Ιδανική, Folk and Roll, Social Waste και DJ Magnum. Υπεραστική. Μπήκαν στο χωριό τα μάτιπλα στο ξηρό ποτάμι, 6 κλούβες με σκυλιά που στείλαν τα αφεντικά. Κουπόνια οικονομικής ενίσχυσης στα καταστήματα Bioscoop και ακυβέρνητες πολιτείες. Σας περιμένουμε. Να είμαστε όλοι εκεί. Τα γρύπνο το δάκρυ αυτό, έμειναν τα δάκρυγόνα, περιμένει μες στα χρόνια άγριο ξεσήκω.